βιομηχανικά πληκτρολόγια έχουν αρχίσει να κερδίζουν δημοτικότητα τα τελευταία χρόνια, καθώς είναι γνωστά για την ιδιαίτερη αίσθηση και τον εθιστικό ήχο κατά τη χρήση τους. Συνήθως βοηθούν τους χρήστες να γράφουν πιο γρήγορα ή να έχουν καλύτερες αντιδράσεις σε παιχνίδια, ενώ έχουν και αρκετά υψηλότερη τιμή. Είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το unboxing review του Moto Spin CK108. Ας ξεκινήσουμε. Γεια σας παιδιά. Πριν μερικές εβδομάδες είχα αποφασίσει να αγοράσω ένα μηχανικό πληκτρολόγιο και ένα gaming ποντίκι από την Κίνα. Και σήμερα έλαβα αυτό το πακετάκι και το ποντίκι, το οποίο θα το κάνω σε άλλο βίντεο. Ας το ανοίξουμε. Άμα θυμάστε ήταν το Moto Speed CK108. Ευτυχώς σε αυτή την περίπτωση δεν πλήρωσε το τελωνί όπως με το Mi 5S. Είναι μεγάλο δέμα. Δεν νομίζω να περιέχει κάτι άλλο εδώ μέσα. Όχι. Η συσκευασία είναι ωραία και είναι σε πολύ καλή κατάσταση, μπορώ να πω. Να διαβάσουμε κάποιες πληροφορίες. Έχει report rate 1000 Hz. Υποστηρίζει 6 είδη από θέματα φωτισμού. Έχει προγραμματιζόμενα μάκρο πλήκτρα. Δέχεται μάκρο εντολές δηλαδή. Έχει δικιά του Pro Memory. Είναι RGB. Υποστηρίζει 16,8 εκατομμύρια χρώματα. Το λόγο της Moto Speed. Εδώ πέρα. Θα δούμε από αυτή την πλευρά. Δεν έχει κάποια πληροφορία. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι είναι οι μπλε διακόπτες. Οι διακόπτες είναι της UTEMO, παιδιά. Στην ουσία η UTEMO είναι, θεωρήστε τους σαν κλόνο των Cherry MX. Υπάρχουν πολλά βίντεο στο YouTube που κάποιοι υποστηρίζουν ότι τους αρέσουν περισσότερο οι UTEMO οι διακόπτες. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η Cherry MX, όπως είναι λογικό, είναι καλύτερη. Εγώ δεν έχω άποψη προς το παρόν. Αλλά πραγματικά μου έκανε εντύπωση ότι πολλοί YouTubers υποστηρίζουν ότι τους αρέσει πιο πολύ πληκτρολόγιο με UTEMO διακόπτες. Λίγο περίεργο αυτό. One key quick lock, striking light indicator. Βλέπουμε ότι είναι κατασκευασμένο από αλουμίνιο το πάνελ του. Floating structure design σημαίνει, παιδιά, ότι είναι υπερυψωμένα τα πλήκτρα, βλέπετε. Είναι όλα σε ένα επίπεδο. Αφαιρείται removable hand holder design, σημαίνει ότι αφαιρείται το palm rest. Μπορεί να υποστηρίξει όλα τα πλήκτρα, λέει, χωρίς κάποιο conflict. Double injection key caps. Δεν νομίζω να έχουμε κάτι άλλο να δούμε εδώ πέρα. Πάνω κάτω τα ίδια πράγματα που είπαμε πριν και απλά μας δίνει και τις διαστάσεις του πληκτρολογίου. Ας ανοίξουμε τη συσκευασία. Ωραία, βλέπουμε ότι το πληκτρολόγιο είναι μέσα σε ένα άλλο μαύρο κουτί. Με το λόγο της Moto Speed πάλι. Δεν νομίζω να έχει κάποια πληροφορία αυτό το κουτί. Φυσικά δεν έχει, όλα βρίσκονται στο πρώτο. Ας το ανοίξουμε να δούμε επιτέλους το πληκτρολόγιο. Εδώ πέρα έχουμε προφανώς κάτι σαν κάρτα εγγύησης, η οποία είναι στα κινέζικα, οπότε δεν μας ενδιαφέρει.
ιδιαίτερα. Και αυτό θα είναι μάλλον ένα user manual, το οποίο όπως μπορούμε να δούμε έχει πληροφορίες και στα αγγλικά. Ωραία, δεν χρειάζεται να αναφερθούμε περαιτέρω σε αυτό. Όποιο το αγοράσετε θα το διαβάσετε, θα το ρίξετε μια ματιά σίγουρα. Εδώ είναι το wrist rest, που είναι και διαφορά του από το CK104. Ας το ανοίξουμε, ας το βγάλουμε από τη συσκευασία του. Ωραία εσύ έχει, παιδιά. Δεν είναι κανένα φοβερό πλαστικό, αλλά είναι καλή ποιότητα, πιστεύω. Είναι σαγρέ, όπως μπορείτε να δείτε. Εδώ πέρα. Ας το αφήσουμε και αυτό στην άκρη. Θα τοποθετήσουμε αργότερα. Εδώ πέρα με αυτό το εργαλειάκι προφανώς αφαιρούμε τα πλήκτρα. Είναι όλα αφαιρούμενα. Ας το αφήσουμε και αυτό στην άκρη. Και ας πάμε στο πληκτρολόγιο. Ήδη ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο που κάνει το πλήκτρο του. Ας πάρω και το κουτί από εδώ, να μας ενοχλεί. Αυτό εδώ είναι το πληκτρολόγιο, παιδιά. Είναι γκρι χρώμα. Αλουμίνιο. Εδώ πέρα κάνει μια ωραία καμπύλη. Είναι στιβαρό. Έχει ένα ωραίο χοντρό καλώδιο. Το βύσμα του είναι επιχρυσωμένο και από αυτή την πλευρά έχει το logo της MotoSpeed. Νομίζω ήρθε η ώρα να βάλουμε και το wrist rest. Ωραία, τοποθετήθηκε και από τις δύο πλευρές. Θα δούμε και το πίσω μέρος. Έχει εδώ πέρα τα αντιολισθητικά pad. Τέσσερα από αυτά. Μεγάλες διαστάσεις. Και το stand του. Δύο σταντάκια. Είναι σαγρέ. Δεν είναι πολύ λεία. Προφανώς για να μην γλιστράει, να βοηθάει σε αυτό το τομέα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα και να το συνδέσουμε στον υπολογιστή μας. Ωραία, αυτή τη στιγμή έχω συνδέσει το πληκτρολόγιο. Αυτό είναι το default εφέ του. Να κάνουμε λίγο ένα sound test. Το CK108 διαθέτει τους μπλε UTEMO διακόπτες, οι οποίοι μοιάζουν αρκετά με τους αντίστοιχους σε RMX Blue διακόπτες. Αυτό σημαίνει ότι είναι tactile και διαθέτουν ένα σαφώς πιο χειρό κλικ σε σύγκριση με άλλους μηχανικούς διακόπτες. Κάτι που σας επιτρέπει να καταλάβετε ότι ενεργοποιήσατε τον διακόπτη και βοηθά στη ταχύτερη πληκτρολόγηση. Αυτό σημαίνει ότι είναι ιδανική για εργασίες που απαιτούν δακτυλογράφηση. Ο θόρυβος όμως είναι και ο βασικός λόγος που δεν είναι βολική σε περιβάλλον εργασίας με πολλά άτομα. Στα δεξιά υπάρχουν 4 LED λιχνίες για την ένδειξη των βασικών λειτουργιών. Το πληκτρολόγιο παρέχει Full RGB φωτισμό, καθώς και 6 διαφορετικά mode με 3 διαφορετικά εφέ το καθένα. Εδώ το πλήκτρο FNI έχει τον πρωταγωνιστικό ρόλο, καθώς σε συνδυασμό με τα πλήκτρα Mi1 έως Mi6 είναι υπεύθυνα για την εναλλαγή μεταξύ των mode. Με τα πλήκτρα κατεύθυνση up και down για την αυξομοίωση της ένταση του φωτισμού, ενώ σε συνδυασμό με το πλήκτρο Ride για την αλλαγή του χρωματισμού. Εδώ να σημειώσω πως κάποια mods δεν επιτρέπουν να αλλάξουμε τον χρωματισμό. Τέλος, το συνοδευτικό software προσφέρει κάποιες επιπλέον δυνατότητες όπως να δημιουργήσουμε 3 διαφορετικά profile, μάκρο εντολές
την αλλαγή του USB rate, την ταχύτητα του εφέ, καθώς και τη δημιουργία custom χρωμάτων. Ας δούμε όμως αναλυτικά αυτά τα mode και τα εφέ. Για περίπου 55 ευρώ, το μηχανικό πληκτρολόγιο της MotoSpeed προσφέρει σχεδόν την ίδια ποιότητα κατασκευής και χαρακτηριστικά με αξιόπιστα εμπορικά σήματα. Εάν είστε χρήστης που δεν έχει δοκιμάσει ένα RGB πληκτρολόγιο, επειδή πάντα σας φαίνονταν πολύ ακριβά ή θέλετε κάτι που είναι value for money, τότε το CK108 είναι σίγουρα μια επιλογή που πρέπει να εξετάσετε πριν κάνετε την επόμενη αγορά σας. Αυτό ήταν λοιπόν το unboxing review του MotoSpeed CK108. Αξίζει κάποιος να ξοδέψει την πλάσια χρήματα για ένα πιο επώνυμο μηχανικό πληκτρολόγιο? Αφήστε μου ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το review μου, κάντε like και subscribe για περισσότερα νέα βίντεο.